42-29. Κοτσιανίτης. Ο Ούκιτς τον Ματσιούλης, ο οποίος μπορεί η Κωνσταντινούπολη να είναι η πόλη των μεγάλων ανατροπών, αλλά ο Παναθηναϊκός είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Πανκό. Με μικρή διείσδυση. Ακόμα του Μπατής πριν από λίγο. Ο Παναθηναϊκός την περασμένη εβδομάδα έδειξε σαν να έστρεψε μια γωνία, σαν να κατάφερε να ξεπεράσει τους πρώτους σκοπέλους, αλλά σήμερα... Βαλά την μπάλα για τον Διαμαντίδη. Ο Μπράμος ποστάρει με χαμηλότερο παίκτη απέναντί του τον Ματζαρίνο. Εδώ θα γυρίσει και θα σκοράρει. Ο Αργύρης Παντουλάκης ζήτησε από τους παίκτες του καλύτερες προσωπικές άμυνες, δηλαδή καλύτερη άμυνα στο 1 εναντίον 1, και στην επίθεση ζήτησε είτε να αποστάρουν τον Τζαρτζαρί είτε να τελειώνουν τις επιθέσεις με και σε αυτό το κομμάτι με χαμηλό μπάτζετ. Οπότε θα πρέπει να βρει κάποιους παίκτες λαχεία από μικρότερες κατηγορίες και σε εισαγωγικά λαχεία. Σορτζανίδης. Εδώ Κοτσιανίτης ούτε μία φορά δεν έχει καταφέρει να δράσει με πλάτη αποτέλεσμα.